Λοιπόν, βροχή τα κρούσματα. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει πανελλαδικά και αν έχουμε στοιχεία για τη Λέσβο. Μιλώντας με τον καθηγητή αναλυτικής χημίας, τον κύριο Νικόλα Θωμαίδη, τον συντοπίτη μας που τρέχει με το θέμα των λιμάτων και ενημερώνει άπαντες. Κύριε Θωμαίδη, καλό μεσημέρι, είστε καλά? Γεια σας, καλά, μια χαρά, καλησπέρα σε όλους σας, σε όλους τους ακροατές σας. Εμβολιασμένος, φαντάζομαι. Ναι, εμβολιασμένος, από το Μάιο. Λοιπόν, τι έχουμε πανελλαδικά σε σχέση με τα... Τι δείχνουν τα λίμματα για τα κρούσματα και τα φορτία και όλα αυτά που αναλύεται? Κοιτάξτε, η προηγούμενη εβδομάδα ήταν ενδεικτική. Ναι. Όλα τα εργαστήρια που συμμετέχουν στο δίκτυο επιδημιολογίας λιμάτων έδειξαν μεγάλη αύξηση στο οικοφορτίο των λιμάτων. Φυσικά εμείς είχαμε προηγηθεί εδώ και 15-20 μέρες στην Αττική. Αλλά η αύξηση την προηγούμενη εβδομάδα ήταν καθολική, τόσο στην Κρήτη, Ηράκλειο, Ρέθυμνο, όσο Λάρισα, Βόλο, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, άρα σε όλη την επικράτεια. Ναι. Στην Αττική βέβαια τα πράγματα είναι πιο δύσκολα, γιατί εδώ και 20 μέρες υπάρχει αυτή η αύξηση και η συνολική αύξηση είναι περίπου πάνω από 200% με τις χθεσινές μετρήσεις. Μάλιστα. Έχει γίνει λοιπόν μια εκτεταμένη διασπορά, η οποία έχει τα αποτελέσματα που βλέπουμε. Δηλαδή όσο μεγαλύτερη είναι η χνηλάτιση και γίνονται περισσότερα τεστ, τόσο περισσότερα κρούσματα θα βρίσκουμε. Φυσικά αυτό είναι σημαντικό να γίνει, διότι η χνηλάτιση αμέσως προστατεύει και τον ίδιο που έχει μολυνθεί, απομονώνοντάς τον και θεραπεύοντάς τον, όσο και τους υπόλοιπους, για να μην μεταδοθεί περαιτέρω η νόση. Αυτή είναι η κατάσταση. Κύριε Θωμαίδη, για να το δούμε λίγο αναλυτικά, επειδή εσείς βλέπετε ουσιαστικά και τις μετακινήσεις του κόσμου, γιατί βλέπετε τα στοιχεία πώς κινούνται, έχει να κάνει με τις μετακινήσεις, με τι έχει να κάνει αυτή η αύξηση? Η αύξηση έχει να κάνει με την ουσιαστικά επικοινωνία των ανθρώπων και, και το συγχρονισμό που υπήρξε χωρίς κανένα προστατευτικό μέτρο. Ναι. Ανεμβολίαστον. Mm. Νεαρών ατόμων τα οποία κάποιοι είχαν τον ιό, ήταν μολυσμένοι και στις συναθρήσεις που έχουν γίνει και στο συγκροτισμό που υπήρξε μεγάλη μετάδοση. Αυτοί οι άνθρωποι στη συνέχεια μετακινούνται, υπάρχει τώρα καταγραφή από τις ηρωές που βλέπουν οι ειδικοί τις επιτροπές, καταγραφή ενδοοικογενειακών μολύνσεων και μέσα από τις μετακινήσεις του πληθυσμού και διασπορά σε όλη την Ελλάδα, σε όποια τέλος πάντων μέρη μετακινούνται. Οπότε θα πρέπει να γίνει μια εχνηλάτιση σοβαρή για να μπορέσουν να σταματήσουν όσο μπορούν την περαιτέρω διάδοση. Το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να αναγκαστούμε να πάμε σε lockdown και το καλοκαίρι από το Σεπτέμβρη σίγουρα. Κοιτάξτε, αυτό δεν μπορώ να το προεξοφλήσω, ούτε ξέρω ότι τι σχεδιάζουν στα μέτρα στην Επιτροπή, ναι. Ότι είναι στο σκεπτικό και στη φαρέτρα και τα τοπικά λόγια υπάρχουν, αλλά δεν τα θέλουν, από όσο γνωρίζω δεν θέλουν να κάνουν κάτι τέτοιο άμεσα τώρα. Ναι. Ωστόσο, αυτό το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να πούμε στους συνανθρώπους μας είναι ότι το βασικότερο όπλο που έχουμε αυτή τη στιγμή για να μην ξαναζήσουμε ένα χειμώνα όπως τον προηγούμενο είναι να εμβολιαστούμε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να κάνουμε. Ναι. Το δεύτερο είναι η χνηλάτιση που σας είπα και το τρίτο είναι τα περιοριστικά μέτρα που, τύπου τοπικά lockdowns ή ξέρω εγώ περιοριστικά μέτρα εδώ εμβολιασμένοι εκεί ανεμβολιάστηκε και ούτω καθεξής. Ναι. Αυτά που ακούτε δηλαδή. Δηλαδή τα καταλαβαίνετε τα οποία δεν και νομίζω εσείς ότι θα έχουν κάποιο ιδιαίτερο αποτέλεσμα. Ναι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτές οι ηλικίες που οδηγούν αυτή τη στιγμή την πανδημία θέλουν να ζουν τη ζωή τους, θέλουν να προχωρήσουν τα πράγματα. Είναι αυτοί πρέπει να πάνε και να εμβολιαστούν. Ηλικίες, τι ηλικίες είναι δηλαδή? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή φαίνεται ξεκάθαρα από τα κρούσματα, από τα κλινικά δείγματα και ναι, τα ανακοινώσανε και ότι η μεγάλη πλειοψηφία πλέον είναι μεταξύ 15 και 24. Μάλιστα. Είναι δηλαδή, να το πούμε κιόλας αυτό, γιατί η άνω των 30 στην αρχή, μόλις βγήκε τέλος πάντων το AstraZeneca που έγινε πολλής λόγος γι' αυτό, κατευθείαν ναι, πήγανε για να εμβολιαστούν. Όταν υπήρχε δυνατότητα, δεν είδαμε δισταγμούς. Τώρα είναι αυτή η ηλικία που δεν έχει εμβολιαστεί εκ των πραγμάτων. Έτσι. Ακριβώς. Οπότε ακριβώς έχουμε εκεί, εκεί το θέμα, έτσι, ναι. Έτσι, έτσι. Αυτή τη στιγμή υπάρχει διαθεσιμότητα εμβολίων και σε μια συνομιλία που είχαμε και με τον Γενικό Γραμματέα
του κύριου Θεμιστοκλέους έχει παρατηρηθεί αυξημένη έτσι συμμετοχή στο εμβολιαστικό πρόγραμμα την τελευταία εβδομάδα. Υπάρχει μια αύξηση του τύπου 12% στη συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται περισσότερη, μεγαλύτερος ρυθμός εμβολιασμών για να επιτευχθεί αυτή η ανοσία που λένε οι λοιμοξιολόγοι, έτσι ώστε να μπορεί να ανακοπεί να πούμε, ένα επερχόμενο κύμα. Να πούμε και από εδώ, κύριε Θωμαίδη, ότι δική μας την πλευρά, σύμφωνα με τον ΕΟΔΗ, ενώ τις προηγούμενες μέρες είχαμε μηδενικά 3-5, αυτές τις τελευταίες έχουμε 15 και 15 κρούσματα την ημέρα. Ναι, ναι, ναι. Δεν ξέρω καθόλου αν υπάρχει κάποια εικόνα με τα δικά μας λύματα, αν έχετε. Κοιτάξτε, είχαμε κάνει την τελευταία μέτρηση που κάναμε, ήταν της 9ης Ιουλίου. Ωραία. Που ήταν λίγο πιο αυξημένα από ό,τι ήταν, αν θυμάμαι καλά το προηγούμενο, ήταν της 1ης Ιουλίου. Δηλαδή υπήρξε ένα κενό, γιατί υπήρξε κάποιο κενό στη δημοτοληψία. Ναι. Αλλά αυτό, υπήρξε μια μικρή αύξηση σε σχέση με την 1η Ιουλίου, της 9ης Ιουλίου. Μάλιστα. Τώρα περιμένουμε αυτή τη βδομάδα να μας στείλουν ξανά δείγματα. Εσείς πάντως σας έχω δει και στα κανάλια, το έχετε χτυπήσει το καμπανάκι, το είπατε. Τώρα μένουν να δούμε τι θα γίνει, έτσι. Κοιτάξτε, η πραγματικότητα είναι, εμείς κάνουμε πραγματικές μετρήσεις, δεν κάνουμε ότι προβλέψεις ούτε τίποτα. Είναι πραγματική μέτρηση σε πραγματικό χρόνο τι συμβαίνει στα λίμματα. Αυτό είναι το βασικό πλεονέκτημα αυτού του εργαλείου. Το άλλο εργαλείο που έχουν είναι η χνηλάτιση με τα τεστ του ΕΟΔΗ που γίνεται καθημερινά και ευτυχώς έχει αυξηθεί αυτή. Είναι πάνω από 60.000 τεστ κάθε μέρα. Πρέπει να αυξηθεί κι άλλο νομίζω. Ναι. Είναι δεδομένο ότι υπάρχει διάδοση σε αυτές τις ηλικίες και αυτοί που κινδυνεύουν φυσικά είναι οι ανεμβολίαστοι μεγάλης ηλικίας. Γι' αυτό πρέπει να πούμε και εδώ ότι έχει υπάρξει μια παρέμβαση για να εμβολιαστούν κατοίκων όσοι δεν μπορούν να μετακινηθούν σε εμβολιαστικά κέντρα, ενώ μεγάλης ηλικίας άνθρωποι. Ναι, ναι. Έχει προγραμματιστεί και είπαν σε μένα προσωπικά ότι από Δευτέρα θα ξεκινήσει η ανακοίνωση, θα γίνει μέσα από τα κέντρα υγείας ο κατοίκων εμβολιασμός. Αυτός είναι πάρα πολύ σημαντικός να επιτευχθεί, γιατί οι άνθρωποι αυτοί είναι μεγάλης ηλικίας και πρέπει να προστατευτούν. Πρέπει να επιταχυνθεί ο εμβολιασμός. Δεν είναι κάτι το οποίο, ξέρετε, έχει κάποιος κάτι, ας πούμε, ένα συμφέρον ή μια μανία, ας πούμε. Δεν είναι. Είναι απλή ψυχρή λογική. Δεν έχουμε κανένα άλλο όπλο. Και έχουμε, κύριε Θωμαίδη, μας λέει ο διευθυντής μέσα του νοσοκομείου Παπα-Νικολάου, είπε στην ΕΡΤ ότι στην Ελλάδα είναι 1 εκατομμύριο οι ανεμβολίαστοι, 1 των 50. Έτσι. Βλέπετε επίσης από τα λύματα και την μετάλλαξη τύπου Δέλτα. Αυτή τη στιγμή φυσικά υπάρχει μέθοδος και στο δικό μας το ίδρυμα, στο τμήμα βιολογίας που συνεργαζόμαστε, κάνουν την γονιδιωματική ανάλυση, να σας πω έτσι, του RNA που απομονώνουμε εμείς για τα λύματα, από τα λύματα. Υπάρχει αντίστοιχη ομάδα πάνω στο ΕΚΕΤΑ και στη Θεσσαλονίκη και παρατηρούμε την κατανομή, να πούμε, των στελεχών στα λύματα που αντιπροσωπεύει προφανώς ολόκληρη την κοινότητα. Και από τα κλινικά δείγματα έχουν δει την, ας πούμε, επέλαση του στελέχους Δέλτα. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή ακόμα, αυτό που επικρατεί και αυτό που οδηγεί την πανδημία και σε αυτό το επωνομαζόμενο τέταρτο κύμα είναι η Βρετανική μετάλλαξη, η Α. Αυτή είναι ακόμα η επικρατούσα. Μετά είναι η Νιγηριανή και μετά είναι αυτή η Δέλτα. Τώρα αυξάνει από εβδομάδα σε εβδομάδα η επικράτησή της και αυτοί που έχουν τα μοντέλα και βλέπουν την εξέλιξη μιας πανδημίας λένε ότι τον Αύγουστο θα είναι περίπου 50% το στέλεχος Δέλτα και τον Σεπτέμβριο θα είναι καθολική η επικράτησή του. Από το Σεπτέμβριο περιμένουν να είναι πάνω από 90%. Σε κάθε περίπτωση πάντως, κύριε Θωμαίδη, και οι ειδικοί επιστήμονες το λένε ότι οι εμβολιασμένοι είναι σε καλύτερη κατάσταση ακόμα και εκτεθειμένοι στη μετάλλαξη Δέλτα. Βεβαίως, βεβαίως. Εγώ μπορώ να πω την προσωπική μου, εμπειρία. Ναι. Εμένα ο εμβολιασμός έκανε μεγάλη ανοσία. Έχω πάνω από 97% ανοσία. Έχω βρεθεί πολλές φορές σε κλειστούς χώρους, βέβαια χρησιμοποιούμε μάσκες, αλλά με άτομα τα οποία μετά εμφανίσανε κάποιο κρούσμα, έτσι. Δεν ποτέ κανένας μας από όλους αυτούς που συμμετείχαμε σε συναντήσεις δεν έχει μολυνθεί και όταν είναι εμβολιασμένος, θέλω να πω.
Ένα ποσοστό, λένε οι ειδικοί, οι υγειονομικοί, ότι μπορεί μικρό ποσοστό της τάξης του 5% ή και λιγότερο να νοσίζει, γιατί για κάποιο λόγο ένα εμβόλιο σε κάποιον άνθρωπο δεν κάνει τόσο μεγάλη ανοσία όσο κάνει συνήθως στον γενικό πληθυσμό. Αυτό μπορεί να συμβεί μια φορά στα 100 ή δύο φορές ή τρεις. Αλλά γενικά ο εμβολιασμένος είναι προστατευμένος και αν ακόμα και μολυνθεί, γιατί δεν έχει τόσο πολλά σώματα, δεν νοσεί βαριά. Δεν θα πάει στο νοσοκομείο. Οπότε αυτό είναι. Πολύ σημαντικό αυτό, κύριε Θωμαίδη. Αυτό που μας λέτε για την ανοσία, επειδή το λένε και κάποιοι πολίτες, υπάρχει κάποιο τεστ που μπορεί κάποιος να δει, είτε υπάρχουν, ακόμα. Ναι. Και επίσης επικρατεί και μια λογική ότι όποιος έχει περάσει κορονοϊό δεν χρειάζεται να κάνει εμβόλιο. Όχι, δεν είναι θέμα λογικής. Είναι θέμα να. Καταρχήν, όσοι έχουν νοσήσει, θα πρέπει να είναι δηλωμένοι στο σύστημα για να μπορέσουν να έχουν κάποιο πιστοποιητικό ότι έχουν νοσήσει και μέχρι πότε θεωρούνται ότι έχουν ανοσία. Υπάρχει τέτοιο πιστοποιητικό που λέει ότι εγώ έχω νοσήσει, άρα με το πιστοποιητικό αυτό μέχρι π.χ. 30 Οκτωβρίου θεωρούμε ότι έχω αντισώματα. Άρα μπορώ να κυκλοφορώ όπως και ένας εμβολιασμένος. Μάλιστα. Είναι σημαντικό αυτό. Κύριε Θωμαίδη, να σας ευχαριστήσουμε. Θα θέλαμε απλώς, επειδή παρακολουθείτε και για ιδιαίτερους λόγους και τη δική μας περιοχή, αν έχουμε μεγάλη αύξηση να επικοινωνήσουμε ξανά. Βεβαίως. Εντάξει. Βεβαίως. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.